Μα εγώ ποτέ μου δεν την παραδέχτηκα την άντρια. Κακός. Αλλά κι όποιον από εμάς διαλέξει, δεν πρόκειται να χαλάσουμε τη φιλία μας ποτέ. Ελπίζω. Και πρόσεχε, μη σου ξεφύγει λέξη για την περιπέτειά της. Μην την πληγώσουμε. Καλά ντε. Λέδι. Λέριτσα μας. Παρακαλώ, δεν θέλω να δω ψυχή. Έλα τώρα, Λέδι. Εμείς τι σου κάναμε? Καλά σου λέει, Λέδι. Ξάλλου τα σίδερα της φυλακής λέει για τις λεβέντισες. Την είπες πάλι την κοτσάνα. Μη στεναχωριέσαι. Άκουσέ με μια στιγμή. Έχουμε μια πρόταση να σου κάνουμε. Σε μένα, τι θες να πεις? Ξέρεις, Λέδι, δεν αμφιβάλλεις ότι σε συμπαθούμε. Βέβαια σου πέφτουμε λιγάκι μεγάλη. Αλλά έχουμε και τη μανία να γίνουμε πατεράδες. Γι' αυτό σου λέω ότι θα πρέπει να πάρεις απόφαση ποιον θέλεις. Όσο για το θέμα της ναυπρικός... Και όπως έλεγε και ο Ασίκης, παππούς μου, το γοργόνι και χάρη να έχει. Με συγκίνησε τόσο η πρότασή σας, μα... Πιτσούνι! Πού είσαι? Γεια σας μάγκες. Τι συνομακείτε εδώ πέρα? Πιτσούνι, σου έφερα ένα μεζέ. Το αμύλιτο νερό ήπιατε? Δεν νομίζετε, Λέβη, ότι μας ενόχλησε? Αρκετά, ο θράσης. Δεν με απασχολεί η αφεντιά του. Καλώς, πάμε σκότσο. Είσαι μούργος. Έλα, πιτσούνι. Δεν φταίω εγώ. Άκουσε, νόμιζα ότι ερχόσουν πίσω μου, στορκίζομαι. Και όταν σε πιάσε ο Μπόγιας... Μην αναφέρεις αυτή τη λέξη. Ήταν τόσο τρομερό. Πόσο φοβήθηκα. Δεν θέλω τώρα τέτοια, πιτσουνάκι μου. Δεν τα αφήνεις αυτά, κορτάκια. Και στην Γκρέτχεν το ίδιο λες? Γκρέτχεν? Και στην Κολέτ, Πέγκρος ή τα Τσικίτα και δεν ξέρω πόσες άλλες είναι. Τσικίτα? Αυτές είναι μόνο. Και ούτε και θέλω να με λες πιτσούνι. Να φύγεις και να μην ξαναπατήσεις εδώ, κατάλαβες? Και να πας να βρεις τις φίλες σου στα σκυλώδικα. Στα σκυλάδικα, κύριε. Γεια σου. Και πάρε κι αυτό.